Το Βουβάλιο Γενικό Νοσοκομείο υπενθυμίζει: για να προστατευτούμε από τον καύσωνα, φοράμε άνετα, ελαφρά και ανοιχτόχρωμα ρούχα. Προτιμάμε πορώδη υφάσματα που διευκολύνουν τον αερισμό του σώματος και την εξάτμιση του υδρότα, όπως βαμβακερά, λινά, μετάξι, μικροΐνες. Φοράμε καπέλο από υλικό που να επιτρέπει καλό αερισμό του κεφαλιού. Προστατεύουμε τα μάτια μας. Φοράμε γυαλιά ηλίου. Όταν ο ήλιος είναι ψηλά, καλό είναι να βρίσκουμε μία σκιά. Φοράμε αντιλιακό 30 λεπτά πριν βγούμε στον ήλιο και χρησιμοποιούμε επαρκή ποσότητα σε τακτά χρονικά διαστήματα. Αποφεύγουμε να τρέχουμε ή να βαδίζουμε για ώρα μέσα στον ήλιο. Αποφεύγουμε τη βαριά σωματική εργασία, ιδιαίτερα σε χώρους με υψηλή θερμοκρασία, άπνοια και υγρασία. Κάνουμε πολλά χλιαρά ντους κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μπορούμε ακόμα και να τοποθετούμε υγρά πανιά στο κεφάλι και στο λαιμό. Σημαντικό είναι επίσης να καταναλώνουμε μικρά σε ποσότητα και ελαφρά γεύματα με έμφαση στα φρούτα και τα λαχανικά, ενώ περιορίζουμε τα λιπαρά. Καταναλώνουμε άφθονα υγρά όπως νερό και φυσικούς χυμούς. Αποφεύγουμε την κατανάλωση αλκοόλ. Αν η εφίδρωση είναι μεγάλη, τότε συστήνεται πρόσθετη λήψη αλατιού για να κρατηθεί το επίπεδο των υγρών στον οργανισμό. Κατά τη διάρκεια του καύσωνα, το σπίτι καλό είναι να μένει ερμητικά κλειστό, αφού έχει δροσιστεί και μείνει ανοιχτό όλη νύχτα. Θυμόμαστε ότι κάποιοι χρειάζονται μεγαλύτερη φροντίδα, καθώς προσβάλλονται ευκολότερα από θερμοπληξία. Τα βρέφη, οι ηλικιωμένοι, τα παχύσαρκα άτομα, οι αλκοολικοί και εκείνοι που πάσχουν από αναπνευστικές και καρδιαγγειακές παθήσεις. Οι τελευταίοι καλό είναι να συμβουλευτούν τον γιατρό τους για ενδεχόμενη προσαρμογή της δόσης των φαρμάκων τους. Αντιμετωπίζουμε τον καύσωνα. Απολαμβάνουμε τον ήλιο με ασφάλεια.